Έλα, εμείς κάτω στο συνοικισμό έχουμε πρόβλημα μεγάλο. Με τα μαντριά. Εάν τα μαντριά δεν φύγουν, εγώ έχω τραβήσει αεροφωτογραφία. Την έχω πάρει και δεν ξέρω πού θα φτάσει. Άμα δεν φύγουν τα μάτια. Εγώ δεν μπορώ να καθίσω. Ξεκινάς πρώτα από το τοπικό συμβούλιο που είναι υπεύθυνο για την κουσική συλλογή και για την χωροθιέτηση του θόρυβου των σταυρικών εγκαταστάσεων. Και από εκεί και πέρα έρχεται το Δημοτικό Συμβούλιο. Άμα δεν έχει γνωμάτευση του τοπικού συμβουλίου, το Δημοτικό Συμβούλιο δεν μπορεί να φανεί. Στον Καραμανάκο, του Χίτα, τον άλλον πώς το λέω. Δεν ξέρω κανένα Χίτα ή Καραμανάκο. Όχι, δεν ξέρεις το μάτι. Εγώ ξέρω. Δεν παίζει στο Δημοτικό Συμβούλιο, παίζει στο Δημοτικό Συμβούλιο. Βάλε θέμα, κάναμε δύο προτάσεις. Η μία εγώ για τις διοργανώσεις. Συγγνώμη κύριε μου. Αφού μιλούσα Αφού τελειώσει το θέμα, ναι. Σου είπα τι θα κάνει. Σου είπα τι θα κάνει. Θα πάει στο τοπικό συμβούλιο, στο Χίτα και στον Καραμανάκο, θα τους βάλει στο θέμα και πρέπει να υπάρχει γνωμάτευση να φύγουν από εκεί πέρα στις τοπικές εγκαταστάσεις. Για την κουσική συλλογή και των σταυρικών εγκαταστάσεων. Χωρίς την γνωμάτευση του τοπικού συμβουλίου δεν μπορεί να αποφασίσει το τοπικό συμβούλιο. Αίτηση θα κάνει, γραπτή. Πού σε ποιο θα την κάνει. Είπα στο Χίτα τον Γιώργο, που είναι πάει ευρώ. Θα τον βρεις, πάτε, πού είναι. Εγώ πήγα μια μέρα να με βρει. Και πού να ξέρω εγώ, πού να τον βρω. Εγώ. Μα πού να τον βρω. Τι μου λες τώρα. Κάτι την έτσι. Είναι αυτή. Σε παρακαλώ πάρα πολύ. Σε παρακαλώ πάρα πολύ. Σήμερα μην μιλάς. Εγώ μπορώ να τα βάλω, εσύ δεν μπορείς. Τι λες. Εσύ δεν μπορείς. Έβγα έξω. Ψάχνεις εκεί τις πράγκες. Παλικαριές εδώ πέρα, τα τεχνέτες ώρες, τα διαλόγια. Δεν τρέπεσαι λίγο. Άντε, άκουσε καλά. Λοιπόν. Θα την πάρει ο πρόεδρος. Για μια υπογραφή και με γράφαν όλοι. Για μια υπογραφή με γράφαν όλοι. Εγώ δεν τις έγραψα ποτέ. Δεν με έγραψες. Για μια υπογραφή που δεν το έγραψε, σου είπα κάνει την αίτηση και πηγαίνετε στον πρόεδρο. Εγώ θα ψάξω τον πρώτο πρόεδρο. Πρόεδρε, όταν υπάρχει Τρελούς μου μπλέξα μόνο. υπάρχουν δύο προτάσεις.